των δαιμόνων διώκτην και καρέα το καύχημα των μυσταγωγών του Κυρίου, δεύτε πάντες τιμήσομεν πατέρων ακροθήνιων σεπτών, φανέντα εν εσχάτης της καιρής, τον διδάξαντα προθήμος, το ιερόν και θείον Ευαγγελίον, δόξα το δεδόκο της ισχύ, δόξα το σε αναδείξαντι, δόξα το δωρουμένο διά σου, Σάββατα Κρήτονα. Του Κυρίου δεηθόμεν, ο Θεός των Θεών και Κύριος των Κυρίων, των Περίνων Ταρμάτων, Δημιουργός και των Αγίων Δυνάμων, των Γνώσεων, των Ουρανίων και των Επιγείων τεχνίδισων, των δις ανθρώπων, δε δύναται. Ον φοβείται και τρέμει πάσα ηχθήσεις, όταν τραχυλιάσαν την αποτιάξη στράτηγων και εν τούτο λειτουργία παραγωγία θετήσαν να ρίξας επί την γη και τους συναποστάτες αυτού αγγέλους δαίμονας γερωμένους, εις σκότος συμβηθούτε αυταρώσεις δώσ' των απορκτισμών τούτων και το φρικτό όνομα σου τελούμενο. Φόβο γενέστε αυτό το προηγουμένο της πονηρίας και πάσης της σπάναξεν αυτού τα συνεκπεσούσες αυτό εκ της άμμοφα του παρείας και τρέψον αυτόν εις φυγήν και επίταξον αυτό και της δέωσιν αυτού αναφορήστε παντελώς ή να μην την βλαβερών μετά της εσφραγισμένης εικόνος εργάσετε. Αλλά αναβέδωσαν ισχύν μου τη εσφραγισμένη κρατιότητος του πατήν επανόμφιων και σκορπίων και επιβάσαν τη δύναμη του εχθρού. Σου γαριμνείτε και μεγαλύνετε και παραβάσεις πνοής εν φόβο δοξάζετε το Πανάγιον όνομά σου του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος, νύγκια ή και στους αιώνας των αιώνων αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν Κύριε ελέησον, ο Θεός των ουρανών, ο Θεός των φώτων, ο Θεός των αγγέλων των υπό τη συνιστή, ο Θεός των αρχαγγέλων των υπό το κράτος, ο Θεός των εντόξων κυριοτήτων, ο Θεός των Αγίων, ο Πατήρ του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού, όταν δεσμευτής σας το θανάτο ψυχάδελής σας, ο τον προσιλωθέντα άνθρωπον το σκότη δια του μονογενού σου Υιού φωτίσας ολίσας τα σωτήνας ημών και πανοπάρους αποσχεδάσας, ο πάσαν την προσβολήν του εχθρού αφημών χωρίσας και σιέ και λόγια του Θεού αποθανατήσας ημάς το θανάτο σου και δοξάσας ημάς τη δόξη σου εξ ανθρώπων χωρίνης Θεόν αγέρσιτης και χαρισάμενος. Ο πάντα δεσμών των αμαρτιών ημών για του σταυρού σου βαστάσας, ο το συντριμμάχτων αναλαβών και ιεσάμενος Κύριε, οδοποιήσας ημίν οδόνης ουρανούς και φθοράνης αυθαρσία μετασκευάσας. Εις άκουσον μου πόθο και φόβο και κραγόντος προς Θεού το φόβο τα ορετήκοντα της ουρανός εν το στερεώματι, ότι δυνάμει άναλη στοιχείων ψυχεύτη τους ιδιούσε τους εαυτόν όρους διότι το πύρθο της εκδικήσεως υπερβείς. Όχι υπερβήσετε όρους τους ταχθέντες αυτού, αλλά να μένεις στένον την σύμβουλη, διόν βάσε εκτίσεις ότι είναι στενάζουσα στεναγμής ελαλήτης, ισκερουσμένην επιταχθήσα, ον βάσα φύσεν εν διαπέφευγε, και του εχθρού στρατιά δεδάμεστε, και διάβολος πέπτω, και κεόφης πεπάτητε, και δράκων ανήρητε. Διόν τα έθνη ομολόγησαν τάς, εποτίστησαν και κρατεώτησαν εσύ, Κύριε, διόν ζωή πεφανέρωτε. Ελπισίδραστε οι πίστες και κράτητε το Ευαγγέλιο και κηρύχτε διόν ο άνθρωπος εκ της γης αναπέμπλεστε πιστεύσας εν σύ. Της γαρεστίνος η Θεός παντοκράτω. Διότι ομεθά σου Θεέ Πατέρων και Κύριε του ελέους προαιώνη και περούσια. Τους προσέλει λιθώντας επί του Αγίου Ονοματί σου και του αγαπημένου σου παιδός Ιησού Χριστού και του Αγίου και παντοδυνάμου και ζωπιού σου πνεύματος πρόσδεξε.
Αποσώβησον από την ψυχή σε αυτόν πάσαν μαλακίαν, πάσαν απιστίαν, παμπνεύμα κάθαρτος πρακτικών, καταχτώνιων, δύρυνων της οδιακών, επιθυμητικών, φιλόφρυσο, φιλάριων, του χρονικών, πορνικών, παντεμόνιων, ακάθαρτος, σκοτεινών, άμορφων, ανεδές. Ναι, ο Θεός απέλασαν από τον δούλον σου. Πάσαν ενέργεια του διαβόλου, πάσαν μαγεία, πάσαν φαρμακία, ειδωλολατρία, αστρομαντία, αστρολογία, νεκρομαντία, ορνεοσκοπία, νητυπάθεια, έρωτα, φιλαργυρία, μέτεν, πορνεία, μοιχεία, ασέλεια, ανέδεια, οργή, φιλονική, ανακαταστασία και πάσαν υπόνοια πονηρά. Ναι, Κύριε ο Θεός ημών αμφίσισον ναυτίς το πνεύμα σου το ειρηνικών. Όπως φρουρούμενοι υπ' αυτού πίσω καρπών πίστεως, αρετής, σοφίας, αγνίας, εγκρατείας, αγάπης, Χριστότητος, ελπίδος, πραότητος, μακροθυμίας, υπομονής, σοφροσύνης, συνέσεως, ότι εσύ επικέκλυντε δούλευοι το ονόματι Ιησού Χριστού πιστεύοντες στην ομούσιον τριάδα συμμαρτυρούν των αγγέλων, αρχαγγέλων, ενδόξων, κυριότητων και πάσης ουρανίου στρατιάς. Συν τούτης φύλαξον και τας καρδίας ημών να δώσει, Κύριε, και εσύ την δόξα να απέμπαμε. Το Πατρί και το Υιό και το Υιό Πνεύμα την ίγκια ή και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμην, Κύριε ελέησον, εξορκίζωσε τον αρχαία κακόν της βλασφημίας, των αρχηγών της ανταρσίας και αυτούργων της πονηρίας. Εξορκίζωσε τον εκλειφθέντα εκ της άνω φωτοκορίας και σκότη βυθού κατανεχθέντα δια την έβαρση. Εξορκίζωσε και πάσαν την εκπεσούσαν δύναμη της εις ακόλουθων προαιρέσεως. Ορκίζουσε πνεύμα κάθαρτον γεά του Θεού Σαβαώθ και πάση στρατιάς αγγέλου Θεού Αδωναή Ελοή Θεού Παντοκράτορος. Έξερθε και απαναχώρησον από τον δούλον του Θεού τούτο. Πάντων τον παρακολουθούντον την Αγία Παράκλησιν τάχνη. Εξορκίζουσε κατά του Θεού του πάντα λογοκτήσαντος και του Κυρίου ημών Ιησού Χριστού του μονογενούς Υιού αυτού του πρωτόν αιώνων αργήτως και παθός εξ αυτού γεννηθέντος του την αόρατον και ορατήν κτήση δημιουργήσαντος και του κατοικών αηδίαν των άνθρωπων πλαστουργήσαντος του νόμου πρώτερων φυσικός του των παιδαγωγήσαντος και αγγέλων επιστασία φυλάξαντος του είδατε την αμαρτίαν κατακλείσαντος άνωθεν και τα συμπουρανών οβίσους αναστομώσαντος και γίγαντας ασεβήσαντας καταφθύραντος και πύρτων των βεβήλων κατασύσαντος και γης Σοδόμων και Γομόρων περί και θείο τεφρώσαντος ουμάρτες καπνός ακίμητος εξατεμίζεται. Του ράβδο πέραγος ρίξαντος και λαών βρώσεις πως υπεράσαντος και τύραννων Φαραώ και στρατών θεομάχων σε αιώνατες κύμαση κατακλείσαντος της ασεβίας πόλεμων. Του επεσχάτων εκ παρθένου αγνής αρκοθέντος, ανεκλαλίτος και σώαστας φραγίδας της αγνίας φυλάξαντος. Του πλήνη βαπτίσματι των παλαιών ημωρήπων ευδοκίσαντος ονημής δια της παραβάσεως επεσπασάμεθα. Εξορκίζουσε κατά του βαπτιστέντους εν Ιορδάνη και την πανήμην αυθαρσίας εν είδατη κατά χάριν παρεχομένου άγγελοι και πάσα δυνάμεις των ουρανών κατεπλάγησαν. Το σαρκοθέντα Θεόν βλέπουσε μετριάσαντο ότι ο άναρχος πατήρ την άναρχο γέννηση του Υιού αποκάλυψη και του Αγίου Πνεύματος η κατάβαση της Τριάδος την Ένωση να μαρτύρησε. Ορκίζωσε κατ' εκείνο του άνεμον επιτιμήσαντος και κλείδωνα θαλάσσης πραήναντος του στήφη δαίμονων εκδιώξαντος και κόρας ομμάτων από μήτρα λυπούσης πυλόντων της αναβλέψη εναρμόσαντος και την αρχιάν του γένους ημών διάπλασιν ανακαινήσαντος και άλλες το λαλίναν ορθώσαντος του στίγματα λέπρες αποσμίξαντος και νεκρούς εκ των τάφων αναστήσαντος του μέχρι τα φύς της ανθρώπης ομιλήσαντος και τον άδινα γέρσης κυλεύσαντος και πάσαν την ανθρωπότητα ανάλατον το θανάτου κατασκευάσαντος ορκίζωσε κατά του Θεού του Παντοκράτορος. Του τη Θεοπνεύς το γονεί τους ανθρώπους εμπνεύσαντος και τις αποστόλες συμπράξαντος και πάσαν την οικουμένη ευσεβίας φερώσαντος. Φοβήθητη φύγε δραπέτευσον αναχώρησον δαιμόνιον ακαθαρτον και αναγές, κατακτώνιον βήθιον απατηλών άμαρφο θεατότι ανέδιαν αθέατον δια την υπόκλησιν όπου αντιχάνεις η αβέρθη, ή αυτός η ο Βεελζεβούλ, ή κατασίων η ταραχοντοειδής, η θηριοπρόσωπος, ή ως ατμής, ή ως καπνός φαινόμενος, ή ως άρσε,
Υιός Θήριος, Αρπετώνιος, Πετυρών, Νυχτωράρων, Υπουρπονιάρων, εκφοβούν εξ επιδρομής. Εις παράσον, οι επιβουλεύων, οι εν ύπνο βαρύ, οι εν νόσο, οι εν μαλακία, οι εν γέλο τερέμβων, οι δάκτροι αφιλίου δραμπιούν, οι λάβνων, οι δυσόδες, οι επιθυμητικών, οι τονικών, οι φαρμακόφιλων, οι ερωτομανές, οι αστρομαγικών, οι ανικηματικών, οι ανεδές, οι φιλόνικων, οι ακατάστατων, οι της ειρήνης, οι αλλοιούμενων, οι χρόνων, την εις συντρεπόμενων, οι ορθρινών, οι μεσηπρινών, οι μεσονυχτικών, οι ορίας, την όση αυγής, οι αυτομάτους συνήντησας, οι επέμπτες, οι πότινος, οι προσεβέρεσες άφνου, οι εν θαλάσσι, οι εν ποταμού, οι υπογείς, οι φρέατους, οι ακριμνού, οι ακλάκου, οι λίμνης, οι καλαμόνους, οι ήλις, οι απογείου, οι ακαθάρτου, οι άρσους, οι δεργόνους, οι δέντρου, οι ορναίου, οι βροντής, οι εξτέγης του τρού, οι εγκονιμβήθρα υδάτων, οι εκμνήματος ιδωλικού, οι οθενίσμεν και ουκίσμεν, οι γνωστών, οι άγνωστων και ξαβεριστή από του τόπου μερίστητε και απαλλάγηθη. Εσχύνθητε την εικόνα την χειρή Θεού πλαστήσαν και μορφωθήσαν, φοβήθητε τους αρκοθέντος Θεού το ομοίωμα και μη εγκρυβήσεις τους δούλους του Θεού. Και πάντων των παρακολουθούντων την Αγία Παράκλησιν τάχτη. Αλλά ράβδος σιδρά και κάμενος πυρός και τάχταρος και οδόν το βρυγμός άμυνα της παρακοής σε περιβαίνει. Φοβήθητη, φημώθητη, φύγε, μη υποστρέψεις, μη υποκρυβείς μεθεδέρας πονηρίας πνευμάτων ακαθάρτων. Αλλά απελθείς γινάνε δρονέρημον αγιόρκητον είναι άνθρωπος σου και εκεί Θεός μόνος επισκοπή. Ο δεσμεύων πάντα στους βασκένοντας και επιβολεύοντας τι απ' του εικόν και σειρεζόφου ταρταρώσες εις μακράν νύχταν και ημέρα σε πάντων των κακών πεπειραμένων και εφευρετήν διάβολων. Ότι μέγας ο φόβος του Θεού και μεγάλη δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν Κύριε ελέησον, όταν τυραννήσαν τα διάβολον και την συναυτοστρατιάν των δαιμόνων καταγήσας τη επιφανία σου, του Χριστού σου, επίφανον και νυν, επί τους δούλους σου, τούτους τους κατοικώνας ή επίσας κατά την αστευωμένους υπό των αντικειμένων πνευμάτων. Επιτίμησον Άγιε της ακαθάρτης πνεύμας συνον τρόπον επιτίμησας τη λεγεώνη των πνευμάτων και το κοφό και αλάρο πνεύματι και καθάρισον τους δούλους σου τούτους και μη παρειδός της θηρή ψυχήν εξομολογουμένωση. Αλληλέησον αυτούς και εμάς εις δόξαν και έπαινον της Αγίας σου Εκκλησίας δια του μονογενού σου Ιούδιου και μεθούς η δόξα του Πατρός και του Υιού και του Αγίου Πνεύματος νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Του Κυρίου δεηθόμεν Κύριε ελέησον Κύριε Ιησού Χριστέ ιατρέ ψυχών και σωμάτων, ο πατάσσον και πάλι νεόμενος, ο παιδεύων και μη θανατών, ο κατάγων εις άδου πύλας και ανάγων, ότες κακώς υπεδεύων ημάς και της ιάσεως πάλιν δι' αναπάγων και δια πάντων ωφελών και ευεργετών ημάς και παντίο τρόπο ανακαλούμενος και επανάγουν το πλάσμα σου προς εαυτόν, διδούς ημίν αίσθησιν της εις περί ημάς αφάτου και δαιμονίας, ή να δια πάντων ευχαριστούμεν συσσότερα αγαθέ. Αυτός και νυν δέσποτας βλαχνίστηται επί τους δούλους σου τούτους και ελέησον αυτούς, πάσχοντας εκ ποικίλης γνώσης και πυρετής συνεχομένους και υποπνευμάτων ακαθάρτων, ενοχλουμένους μαύρης μαγείας, λευκής μαγείας, σολομονικής μαγείας, σατανολατρίας, νεκρομαντίας, αστρομαντίας, βουντού μαγείας, τουρκικής, αράπητης, κινέζικης, ινδιάνικης, αφρικάνικης μαγείας, φθόνου, γλωσσοφαγιάς, καταλαλιάς, μεσκανίας, έχθρας, κακίας, εκδικήσεως, άγχους και αγωνίας, φυγής και αυτοκτονίας, αϊπνίας και υπνηλίας, δεμαργίας και ανορεξίας, και πάσαν επιβουλήν του διαβόλου και παγίδες αυτού, διάλυσε τα Χριστέ μου και επιφάνηθη Κύριε των δυνάμεων και παραπλήθητη επί τους δούλους σου. Κούφισον αυτόν τους πόνους ελάφρυνον τες αλγιδώνες, επιτίμησον το διαβόλο και τις πάθεσιν αυτού. Βοήθησον, επικλίνησον, οδύνης αυτούν και αποκατάστησον αυτούς ερωμένους και υγιείς κατά το πλήθος της εις εκατότητος.
ότι ελεήμων και φιλάνθρωπος Θεός υπάρχεις και εσύ την δόξα να επέμπαμε. Το Πατρί και το Υιό και το Αγίο Πνεύματι, νυν και αεί και στους αιώνας των αιώνων. Αμήν. Την πάσαν ελπίδα μου εσύ ανατίθιμη, μήταρ του Θεού φυλαξον ημάς υπό τις σκέπες σου. Ο στήλος ακλόνητος της Εκκλησίας Χριστού και αλήθινος αήφωτος της οικουμένης σοφιαδίκτης καράναμπες. Έλαμψας εν τον κόσμο δια του μαρτυρίου έλυσες και δώρων της σκοτώμενων μακαρδιών παρησία πρέσβευε Χριστό το Θεό σωθήνε τα ψυχά ημών. Την πάσαν ελπίδα μου είσαι ανατίθιμη μήταρ του Θεού φύλαξον ημάς υπό τις σκέπες σου. Δόξα σοι ο Θεός, δόξα σοι ο Θεός, δόξα σοι ο Θεός. Διευχόντων Αγίων Πατέρων ημών, Κύριε Ιησού Χριστέ ο Θεός, ελέησον και σώσον ημάς. Βοήθα μας.